Καλησπέρα, Πολυτεχνείο. Άντε, παιδί μου. Ολυμπιακάρα, Ολυμπιακάρα. Εντάξει, UEFA βέβαια. Αλλά τι να κάνεις, ο θρύλος ιδέα είναι. Και ο Ολυμπιακός, κύριε, μα είναι δυνατόν δεν βλέπετε εδώ στη σημαία τον άνθρωπο αυτόν που απεικονίζεται? Ποιος είναι, ο Τζοβάνι? Μα είναι δυνατόν να είστε τόσο άσχετος? Ποιος Τζοβάνι, κύριε? Αυτός είναι ο μεγαλύτερος επαναστάτης του αιώνα μας, ο Τσε Γκεβάρα. Άσε μας ρε αδελφέ, τι Τσε Γκεβάρα και τσουρελάκι. Ένας είναι ρε επαναστάτης, ο Μητσοτάκης. Λοιπόν, κύριε, ακούστε να δείτε, επειδή από ό,τι φαίνεται οι απόψεις μας δεν συμπλέουν, καλύτερα να σταματήσουμε εδώ πέρα. Όπα, 535. 535. 535, τι 535? Μα τι είναι αυτές οι 535? Δεν θα με πληρώσεις, δεν μου είπες να σταματήσουμε. Χωρίς σταματήσεις να φύγεις, χωρίς να με πληρώσεις. Να σταματήσουμε τη συζήτηση για τα πολιτικά εννοούσα, κύριε Μαμαίο. Αμάν, παρεξήγηση, συγγνώμη ρε φίλε, παρεξήγηση, sorry. Εντάξει. Λουλουδού είσαι? Τι είπατε, κύριε? Λέω Λουλουδού είσαι? Εδώ ρε, τα γαρίφαρα, αυτό Λουλουδού λέω είσαι? Τώρα σοβαρά μου το ρωτάτε αυτό το πράγμα? Ναι ρε, γιατί ρε, ποιο είναι το περίεργο δηλαδή? Δεν είμαι Λουλουδού, κύριε. Ραντεβουδάκι τότε, ραντεβουδάκι. Μάλιστα, κύριε, έχω ραντεβού με την ιστορία. Α, τα περίεργα ονόματα στις γκόμενες μ' αρέσουν πολύ. Παλιά εγώ είχα μία γκόμενα, τη λέγανε επιστήμη. Ενώ όλες λοιπόν οι επιστήμες σηκώνουν τα χέρια, η δικιά μου σήκωνε τα πόδια. Μα σας παρακαλώ, κύριε, τώρα πια τι λόγια είναι αυτά, τι υπονοούμενα? Σας δείξτε λίγο σεβασμό επιτέλους μέρα που είναι. Εντάξει. Πάντως τελικά δεν μου είπες τα λουλούδια, τι τα θες στο Πολυτεχνείο? Σε μνημόσυνο πάω, κύριε. Σε μνημόσυνο, αμάν, sorry αδελφέ, δεν το ήξερα. Τα παίρνω όλα πίσω, όσα είπα, έτσι, sorry. Ποιον χάσαμε? Ποιον, κύριε, ποιους χάσαμε? Ποιους, ήτανε πολλοί? Φυσικά ήταν πολλοί, δεκάδες ήταν, κύριε, εκατοντάδες. Δεκάδες, Κύριε, σε τροχαίο? Τι τροχαίο, κύριε, από άρμα πήγαν. Από άρμα, στο καρναβάλι της Πάτρας έγινε το κακό. Τώρα πλάκα μου κάνεις, στο κέντρο της Αθήνας, στην πύλη του Πολυτεχνείου έγινε το κακό. Άρε, τώρα τι μου θύμισες όμως με αυτό που είπες? Άρε, αναμνήσεις. Προ 25 ετίας αδελφέ, ήμουνα φανταράκι εγώ, πετσιρικάς, και οδηγούσα ένα άρμα. Και πώς γλιστράει το πόδι μου, εκεί πρέπει να ήμουν στο Πολυτεχνείο απ' έξω. Και πώς γλιστράει το πόδι μου και πέφτω πάνω στην πύλη, Είχε και κάτι νεκρούς, είχαμε κάτι αυτά. Αλλά τι να κάνεις, πίκρα βέβαια, αλλά ο χρόνος τα γιατρεύει όλα, δεν θυμάμαι τίποτα πια. Για να καταλάβω, τι μου λέτε, ομολογείτε πως είστε ο άνθρωπος που οδηγούσε το μοιραίο άρμα στα τραγικά γεγονότα του Πολυτεχνείου, κύριε? Εντάξει, όχι και τραγικά, αδελφέ, 3 ταξί έβγαλα από αυτή την υπόθεση εγώ. Μα είστε άνθρωπος της Χούντας δηλαδή? Όπα, εντάξει, ηρέμησε. Λοιπόν, τέρμα η συζήτηση για τα πολιτικά. Δεν ξαναμιλάμε ποτέ. Διακοπές κάναμε το καλοκαιράκι? Κάναμε, κύριε, κάναμε. Μπανάκια που? Χαλκιδική. Ωραία. Σ' άρεσε η Χαλκιδική? Ωραία. Διαδρομή σου άρεσε, οι δρόμοι σου άρεσαν? Ωραία ήταν και η διαδρομή, κύριε. Η Χούντα ρε τους έκανε και αυτούς τους δρόμους, αυτή τη διαδρομή. Όσο εδώ και μη παρέκει, δεν σας επιτρέπω να μου ξαναμιλήσετε για την βρωμοχούντα σας. Επαναλαμβάνω, δείξτε λίγο σεβασμός μέρα που είναι. Εντάξει, ηρέμησε. Μουσική τουλάχιστον μπορούμε να ακούσουμε. Να ακούσουμε, κύριε. Ένα το χελιδόνι και 2 οι κορούνες και βλακίες, να σε χαλάσω. Για το 2013 και να πάρω 2026 βραστά αυγά, να τα βάλω στη μασχάλη. Άσυχτη. Μια κασέτα τουλάχιστον να βάλω, την έχω για τέτοιες περιπτώσεις. Ελλήνων χριστιανών. Όχι, κύριε. Όχι. Αυτά τα έσχη δεν πρέπει να ξανακουστούν ποτέ πια. Αρκετά ανέχτηκα στο βρωμοταξί σας. Ρε Μπρέσνεφ, να στερήσετε την ελευθερία του ανθρώπου ακόμα να ακούσει και τη μουσική της επιλογής του. Παλιοφασίστες, παλιοφασίστες.